Γεια σας, είμαστε ο Στέρ και ο Γιο και είναι το πρώτο μας βίντεο σε αυτό το κανάλι. Ελπίζουμε να το απολαύσετε. Σήμερα βλέπετε πόσο creeper έχουμε βάλει εδώ πέρα και θα κάνουμε κάτι που ούτε εσείς το περιμένετε. Τρία, δύο, ένα. Πάμε να δούμε τι έγινε. Συγγνώμη που ο κόσμος μας είναι τόσο χάλια, αλλά δεν πειράζει. Τι να κάνουμε. Λοιπόν, όπως βλέπετε έγινε μια πολύ μεγάλη τρύπα και ελπίζουμε να απολαύσετε το βίντεο μας. Γεια σας.